Λοιπόν, θα δείξουμε τώρα μια πατέντα, μια μετατροπή που κάναμε στο μηχανάκι βαθιάς καθετής, το ηλεκτρικό, για να αυξήσουμε, για να δουλεύει πιο γρήγορα, να μαζεύει. Να μειώσουμε το χρόνο. Να μειώσουμε τον χρόνο. Να μαζεύει πιο γρήγορα. Αυτός εδώ είναι ο δικός του καρουλάς, από τη μάνα του. Και εμείς κάναμε, για φύγει από εκεί να δούμε τον άλλον. Και εμείς φτιάξαμε με κόντρα πλακέ θαλάσσης αυτόν, με κόντρα πλακέ θαλάσσης. Με το ηλεκτρικό σεγάκι σημαδέψαμε τους κύκλους. Μέσα κάναμε 3 δαχτυλίδια και έξω βάλαμε αυτό και αυτό και κάναμε τον καρουλά. Για βγάλω τον Ανδρέα αυτό να δούμε. Είμαστε οι Έλληνες της πατέντας. Αυτά κάνει ο Έλληνας και γλιτώνει λεφτά. Και κάνει και πιο καλή δουλειά. Αυτό είναι. Το έχω κάνει ότι... Βάλε τους κροτέτες εδώ. Λοιπόν, αυτή είναι η πατέντα, παιδιά. Το ξύλο αυτό είναι ελαφρύ, είναι κόντρα πλακέ θαλάσσης. Δεν παθαίνει τίποτα με το νερό, με την υγρασία. Θα το βάψουμε. Θα το βάψουμε κιόλας. Αντρέα, είπες που θα το βάψουμε πολυαστέρα, έτσι. Ναι. Τι είναι. Όλα τα καλά. Για δες. Και πείστε το χρόνο που μαζέψαμε τα 1250. Ναι. 1250 μέτρα μαζέψαμε με την καινούργια πατέντα σε 15 λεπτά. Ενώ το άλλο, το χρονομετρήσαμε, το δικό του, ήθελε 24 λεπτά τα 1250 μέτρα. Τεράστια διαφορά. Αυτό που κάναμε θέλει 15 λεπτά τα 1250 μέτρα. Και αυτό που είχε από τη μάνα του 24 λεπτά τα 1250 μέτρα. Μεγάλη διαφορά. Όλα αυτά στην πράξη. Όχι στα λόγια. Και με μαθηματικές πράξεις εδώ. Αποτελέσματα. Γεια σου Αντρίκο. Γεια σου Βασαμά. Είσαι ευχαριστημένος για την πατέντα. Μπαλάδες ετοιμαστείτε. Αυτά κύριε.